Φίλες και φίλοι, καλησπέρα από το Γεώργιος Μακρύστης Προσοτσάνης, εδώ που είναι όλα έτοιμα για να ξεκινήσει ο τελικός μας. Ακούτε και τον Δημήτρα Δάχτυλο που σε λίγο θα είναι μαζί μας για το ξεκίνημα και την είσοδο των ομάδων θα την κάνουμε μαζί. Να πάμε λίγο να δούμε και τις συνθέσεις των δύο ομάδων. Ο Πανδραμαϊκός θα κατέβει με τους Μιχαηλίδη, Μεντή, Ντόση, Μητρούση, Μαχέρα, Χατζικυριάκο, Χαλινόπουλο, Γιαννόπουλο, Κουκόλη, Μπάμπουρα και Παυλίδη. Ενώ στον πάγκο είναι Ρεβιθόπουλος, Μπαμπαλής, Ζιγιαχόβαλης, Μάντζαρης, Τηλιανίδης, Βασίλεβιτς, Σταθακόπουλος και Ιγνατίου. Ενώ για την ομάδα του Βόλακα ο κύριος Ροδίτης επέλεξε τους Μιχαηλίδη, Κασό, Καρπιτσάρη, Μποσκοψίου Πέτρο, Στάικο, Βασιλιάδη, Μίλτο, Χαλκίδη, Δράμπαλη, Σταβουλή, Μουζενίτοφ και Μαλίκη. Ενώ στον πάγκο είναι Μαρκόπουλος, Σίγκος, Τσαμπάζης, Παγκάκης, Δράμπαλης, Σταμπουλής, Ευδίλης, Άρμερ και Κιμτσάρης. Τώρα ο κύριος Χατζησαρόγλου πηγαίνει να χαιρετήσει τις δύο ομάδες εκεί. Όπως είπαμε, λόγω ανωτέρας βίας σήμερα ο Ζήσης Βρίζας, επίσημος προσκεκλημένος στο τελικό του κυπέλου, δεν μπορεί να δώσει το παρόν. Ήταν προγραμματισμένο να είναι εδώ το Σάββατο, αλλά σήμερα δεν μπορεί να είναι μαζί μας. Βλέπουμε το τιμόμενο πρόσωπο για τη Δόξα Βόλακα. Έχουν ξεκινήσει βραβεύσεις. Εδώ τώρα χειροκρότημα από όλους. Εδώ ο Περσισεύς Δράμας βραβεύει εκεί το τιμόμενο πρόσωπο τη Δόξα Βόλακα. Το μήνυμα από... Θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς που συνεργαστήκαμε όλα αυτά τα χρόνια για την ομάδα. Για μένα ο εθελοντισμός ήταν και είναι ένα κίνητρο ζωής. Με δίδαξε πολλά, έμαθα πολλά. Ήταν ένα μεγάλο ταξίδι με εμπειρίες, επιτυχίες και χαρές. Επίσης, κατάλαβα ότι ο καθένας μπορεί να βάλει ένα μικρό λιθαράκι στο σύλλογο και στην τοπική κοινωνία. Ωραία μηνύματα λοιπόν από τον Γιώργο εκεί. Και να καλέσω και από την πλευρά του Πανδραμαϊκού τον Σάββα Κωνσταντινίδη. Ο Σάββας ο Κωνσταντινίδης θα τιμηθεί. Για τη μεγάλη του αγάπη σήμερα είναι η τιμή από τον Πανδραμαϊκό. Μεγάλη τιμή, πραγματικά. Και ο Πανδραμαϊκός μια ιστορική ομάδα, μια μεγάλη ομάδα, η οποία έχει προσφέρει αρκετά στον δραμηνό αθλητισμό, στον δραμηνό ποδόσφαιρο. Ξέρω ότι ο Σάββας δεν λέει πολλά, αλλά θα δώσει ένα μήνυμα, θα πει μια κουβέντα για αυτή την τιμή σήμερα που είναι ήδη... Ακούμε και τον Δημήτρη Αδάκτυλο. ...τον κόσμο που βρίσκεται εδώ σήμερα για να δει ένα ήρεμο, ήσυχο παιχνίδι χωρίς τραυματισμούς. Και ας κερδίσει ο καλύτερος. Αυτά λοιπόν. Σε λίγο λογικά θα αποδεσμευτούμε από εδώ, από τις κερκίδες του Γεώργιος Μακρύς. Να κατεβούμε στον αγωνιστικό χώρο και να παραδώσουμε το μικρόφωνο στο Δημήτρη Αδάκτυλο.
Φίλες και φίλοι, όλα έτοιμα για να ξεκινήσει ο μεγάλος τελικός του κυπέλου της Ένωσης Ποδοσφαιρικών Σωματείων Δράμας, Δόξα Βόλακα εναντίον Παδραμαϊκού. Όλα έτοιμα στη σέντρα η ομάδα του Βόλακα. Περιμένουμε για το ξεκίνημα του παιχνιδιού. Παδραμαϊκός πάει για το 12ο τρόπαιο της ιστορίας του. Ο Βόλακας για το πρώτο σέντρα στο παιχνίδι τώρα, μόλις τώρα. Για να δούμε ποιος θα εκτελέσει αυτό το φάουλ. Κατάμεστες οι κερκίδες εδώ στο γήπεδο της Προσοτσάνης. Πάρα πολύ κόσμος. Εκτελείται το φάουλ μαχαίρα στο πρώτο σουτ. Συρριτό η μπάλα κάπου βρίσκει, είναι κόρνερ για τον Παδραμαϊκό, ο οποίος μπαίνει με μια δυναμική στο μάτς. Κερδίζει ένα φάουλ και τώρα κερδίζει και το πρώτο κόρνερ της αναμέτρησης. Ανέα από τους δύο προπονητές. Και ό,τι γίνεται εντός αγωνιστικού χώρου. Γιαννόπουλος εκτελεί το κόρνερ. Ο Κουκόλης πήγε να πάρει την κεφαλιά. Έκοψε η άμυνα του Βόλακα. Νέα κεφαλιά του Κουκόλη. Μπάλα περνάει. Προσπαθεί να γυρίσει ο Χατζικυριάκου. Νέο κόρνερ από τη δεξιά πλευρά για τον Παδραμαϊκό. Ο οποίος μπαίνει δυνατά κερδίζοντας ένα φάουλ και δύο συνεχόμενα κόρνερ. Ένα από την αριστερή και ένα από τη δεξιά πλευρά τώρα. Ένα ακόμη κόρνερ για τον Παδραμαϊκό. Με τον Γιαννόπουλο. Γιαννόπουλος έτοιμος για την εκτέλεση, εκτελεί προς την περιοχή, μπάλα απομακρύνεται, Χατζικυριάκου από δεξιά, σουτ, τελευταία στιγμή με το κεφάλι έρχεται και απομακρύνει ο Πέτρος Μποσχοψίου, μπάλα κατευθυνόταν προς την αισθιά, Δράμπαλης διώχνει πιο μακριά την μπάλα. Ζενίτοφ τώρα, η μπάλα προς τα πίσω, Μίλτος Βασιλιάδης θα κάνει ένα σουτ, θα πέσει ο Μιχαηλίδης και θα μπλοκάρει την μπάλα σε μια προσπάθεια επίθεσης για την ομάδα του Βόλακ. Αυτό το σουτ εκτός περιοχής από τον Μίλτο Βασιλιάδη. Πειμένει ο Μουζενίτοφ, πολύ ωραία προσπάθεια. Σκάβει και την μπάλα για τον Μαλίκη. Μαλίκης δεν είναι στο offside. Μαλίκης πάει να μπει στην περιοχή, καθυστερεί. Χάνει την ευκαιρία. Μεγάλη φάση με τον Μαλίκη για τον Βόλακα, ο οποίος δεν ήταν σε θέση offside, αλλά καθυστέρησε να μπει στην περιοχή και να σουτάρει. Με αποτέλεσμα να χάσει την ευκαιρία. Ωραία συνεργασία του Καρπιτσάρη. Ανεβαίνει, παίζει με τον Μουζενίτοφ. Μουζενίτοφ σε καλή θέση. Μουζενίτοφ το ζυγίζει το σουτ πάνω στον μαχαίρα. Στις εναλλαγές της μπάλας, στο ρυθμό, σε όλα. Μουζενίτοφ κρατάει, προσπαθεί να παίξει κάθετα για τον Σταμπουλή, δυνατή η πάσα του. Βγαίνει ο Μιχαηλίδης από την αιστεία του και μπλοκάρει την μπάλα. Στάικος κράτησε με το σώμα ξανά στο Καρπιτσάρη. Καρπιτσάρη σε καλή θέση. Θα παίξει αριστερά. Σταμπουλή στο σουτ, θα μπλοκάρει ο Μιχαηλίδης. Καλή στιγμή με τον Ηλία Σταμπουλή για τον Βόλακα. Ο Αχαλινόπουλος, φάουλ για τον Παδραμαϊκό. Και τώρα σφυρίζει δύο φορές ο Νίκος Παρασκευούδης. Φινάλε πρώτου ημιχρόνου. Παδραμαϊκός Βόλακας 0-0. Θα επανέλθουμε σε λίγο για την περιγραφή του δεύτερου ημιχρόνου. Όλα έτοιμα λοιπόν για να ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο. Μόλις τώρα ο κύριος Παρασκευούδης σφυρίζει την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου. Πάδια από αριστερά. Αχαλινόπουλος αλεμβαίνει, αλλάζει με τον Παυλίδη. Παυλίδης πιο δεξιά η μπάλα τώρα. Προσπάθεια με τον Μπάμπουρα. Κάθε την πάσα βγαίνει ο Μιχαηλίδης γρήγορα από την αισθία του και μπλοκάρει την μπάλα. Από δεξιά για τον Βόλακα τώρα σε μια προσπάθεια. Μια σέντρα προς τον Στάικο. Κεφαλιά παραλίγο κόρνερ από την προσπάθεια και την απομάκρυση της μπάλας από τον Μπάμπουρα, τελευταία στιγμή κόρνερ για τον Βόλακα. Ωραία συνεργασία Μαρκόπουλος, ωραία η πάσα Μουζενίτοφ. Μουζενίτοφ μέσα στην περιοχή, σέντρα, βγαίνει και μπλοκάρει ο Μιχαηλίδης με δεύτερη προσπάθεια. Μαλίκης. Μαλίκης κρατάει την μπάλα. Μαλίκης, ωραίο σπριντ, περνάει Μαλίκης, σέντρα σούτ, ο Μιχαηλίδης με γροθιές απομακρύνει την μπάλα. Απομακρύνουν οι του Παδραμαϊκού αυτό αριστερά. Για να δούμε. Προσπαθεί να περάσει Γιώργος Παυλίδης μετά από ώρα κατοχή μπάλας. Κάνει μια τρίπλα. Δεύτερη τρίπλα. Τρίτη τρίπλα Παυλίδης. Περνάει, κάνει και μια σέντρα στο δεύτερο δοκάρι για τον Χατζικυριάκου. Φοβερή προσπάθεια από το φόρ του Παδραμαϊκού. Χατζικυριάκου επιμένει ξανά για τον Παυλίδη. Με το στήθος πήγε να σκοράρει. Μπλοκάρει ο Μιχαηλίδης. Μια ενέργεια κομμένη και ραμμένη για την αξία του σέντερ φόρ του Παδραμαϊκού. Με τον Γιαννόπουλο εκτελεστή για τον Αχαλινόπουλο. Σίγουρα όποια ομάδα σκοράρει, ιδίως σε αυτό το σημείο, θα έχει πολύ μεγάλο πλεονέκτημα στο μάτς. Η σέντρα του Αχαλινόπουλου, η μπάλα πέρασε από όλους. Αλλά πάνω από το σκοψίο, επιμένει ο Βόλακας τώρα, κλείνει τον αντίπαλο στα καρέ του. Μουζενίτοφ έξω από την περιοχή, κρατάει την μπάλα. Μουζενίτοφ θα κάνει ένα καλό σουτ. Μιχαηλίδης με διπλή προσπάθεια. Μπλοκάρει, καλό σουτ, μακρινό. Πρώτα θα δούμε το φάουλ αυτό. Με το Σταμπουλή τελικά να εκτελεί. Καλή εκτέλεση. Απομακρύνεται η μπάλα από τους αμυντικούς. Πολύ καλή ξηραφιά εκτέλεση φάουλ από τον παίκτη της ομάδας του Βόλακα. Και τώρα στην κόντρα ο Χατζικυριάκου κάνει ένα καταπληκτικό σπριν. Χατζικυριάκου. Χατζικυριάκου δεν πλασάρει. Μιχαηλίδης αποκρούει σε κόρνερ. Πολύ μεγάλη φάση για τον Παδραμαϊκό. Τεράστια επέμβαση από τον Παρθένη Μιχαηλίδη, τον τερματοφύλακα του Βόλακα. Ο Παδραμαϊκός βγήκε στην κόντρα. Ο Στέφανος Χατζικυριάκου έκανε ένα καταπληκτικό σπριν. Όλος ο Βόλακας ήταν πάνω από το κέντρο.
κέντρο, έκανε μια τρίπλα. Μπήκε μέσα στην περιοχή, βγήκε φάτσα με την εστία. Έκανε το πλασέ ο Παρθένης Μιχαηλίδης. Απέκρουσε την μπάλα οριακά όσο χρειαζόταν για να καταλήξει βασανιστικά σε κόρνερ. Πολύ μεγάλη φάση για τον Παδραμαϊκό. Η μεγαλύτερη φάση του αγώνα με τον Στέφανο Χατζηκυριάκου. Κόρνερ για τον Παδραμαϊκό. Το φάουλ μάλλον του Σταμπουλή. Ο Παδραμαϊκός έχασε τη μεγαλύτερη φάση του τελικού μέχρι τώρα. Το κόρνερ εκτελείται ένα σουτ στα σώματα. Νέο σουτ. Η μπάλα περνάει πάνω από τα δοκάρια out. Από τον Αχαλινόπουλο χάνεται η ευκαιρία για τον Παδραμαϊκό. Και τώρα θα έχουμε. Παδραμαϊκού Παυλίδη κερδίζει την μπάλα. Πάει να μπει στην περιοχή Χατζηκυριάκου. Η μπάλα πέρασε. Αχαλινόπουλο. Ωραίο σουτ με φάλτσα. Μιχαηλίδη μπλοκάρει την μπάλα. Σταθερότατο. Τη κρατάει την μπάλα. Και πάλι στο Τζαμπάζι. Για να δούμε το Βόλακα τώρα με τον Τζαμπάζι. Τζαμπάζι ελέγχει την μπάλα. Τζαμπάζι πάει να κάνει το σουτ. Δεν βρήκε καλά την μπάλα. Πέρασε out. Έκανε κίνηση για τον Αχαλινόπουλο. Αχαλινόπουλος προσπαθεί να περάσει. Πέρασε ο Αχαλινόπουλος. Για να δούμε τώρα. Αχαλινόπουλος μπαίνει στην περιοχή. Γυρίζει για τον Παυλίδη. Παυλίδης παραλίγο γλίστρησε. Ήρθε όπως σκοψίο. Απομάκρυνε τελευταία στιγμή ο Παυλίδης ενώ γύρισε το σώμα του. Τάκλιν πάνω στην μπάλα. Και τώρα Παδραμαϊκός και πάλι στην κόντρα. Από δεξιά με το Μαχαίρα. Μαχαίρας κάνει κίνηση ο Γιαννόπουλος. Μαχαίρας ψάχνει με σέντρα. Δεύτερο δοκάρι Χατζηκυριάκου κατεβάζει. Πάει να κάνει το σουτ στο εξωτερικό μέρος του δικτύου. Νάουτ. Καλή στιγμή με τον Χατζηκυριάκου. Δράμπαλης διεκδικεί. Θα πάρει την κεφαλιά ο Δράμπαλης για τον Σίκο. Για να δούμε. Σίκος μπαίνει στην περιοχή. Ένας με έναν Σίκος. Σίκος το σουτ. Συρτό έξυπνο πέφτει ο Μιχαηλίδης και μπλοκάρει την μπάλα. Καλή στιγμή για τον Βόλακα. Χατζηκυριάκου να κλέψει την μπάλα. Να παίξει ωραία για τον Μαχαίρα. Μαχαίρας, Αχαλινόπουλος μπροστά ο Παυλίδης. Παυλίδης σε καλό σημείο προσπίση. Παυλίδης τρίπλα μπαίνει. Πέφτει στο έδαφος, παίζεται, λέει ο Νίκος Παρασκευούδης, αυτό το μαρκάρισμα πάνω στον Παυλίδη. Παρά τις έντονες διαμαρτυρίες, σηκώθηκαν όλοι εκεί στον πάγκο του Παδραμαϊκού και διαμαρτυρήθηκαν για πέναλτι. Σίγκος κάνει την μπάλα. Άλλαξε για το Μαλίκη. Μαλίκης προσπαθεί να περάσει. Μουζενίτοφ. Μουζενίτοφ παίζει για το Σίγκο. Καλή πάσα. Σίγκος τετατέτ. Υπάρχει offside. Υπάρχει offside. Σηκωμένη σημαία για offside του Γιάννη Σίγκου σε αυτή τη φάση. Offside λοιπόν σε αυτή την κάθετη πάσα. Μπάλα σφυρίζει ο Παρασκευούδης. Εκτελεί ο Γιαννόπουλος προς την περιοχή. Βγαίνει ο Μιχαηλίδης, δεν απομακρύνει καλά την μπάλα. Διώχνει όμως ο Τσαμπάζης που είχε γυρίσει και την απομάκρυνε. Νέο γέννησμα από τον Αχαλινόπουλο, έρχεται με κεφαλιά από μακρινή Οποσκοψίου και πάλι στον Παδραμαϊκό η μπάλα, ένα σουτ μακρινό από τον Μπάμπουρα, η μπάλα περνάει out και τώρα σφυρίζει τρεις φορές ο Νίκος Παρασκευούδης. Πάμε σε μία μικρή διακοπή να πάρουμε μία ανάσα και επανερχόμαστε σε λίγο με τη μετάδοση της παράτασης. Το κίνημα της παράτασης για την ομάδα του Παδραμαϊκού, για τον Γιαννόπουλο. Γιαννόπουλος προσπαθεί να περάσει, θα τον κόψει ο Μαλίκης. Γιαννόπουλος επιμένει, κάνει μια καλή σέντρα. Πήγε να μπει στη φάση. Ο Παυλίδης δεν έκανε το τάκλιν. Με αποτέλεσμα να βγει ο Μιχαηλίδης και να μπλοκάρει την μπάλα. Για να δούμε αυτή την προσπάθεια με τον Γιαννόπουλο τώρα. Γιαννόπουλος ελέγχει. Γιαννόπουλος στον Παυλίδη. Παυλίδης προσποίηση. Ωραία παίζει για τον Χατζηκυριάκου. Χατζηκυριάκου από αριστερά και χώρο. Θα κάνει μια σέντρα. Μιχαηλίδης κατεβάζει την μπάλα. Δράμπαλης εκτελεί με δύναμη προς την περιοχή. Βγαίνει, μπλοκάρει ο Μιχαηλίδης με δεύτερη προσπάθεια. Παραλίγο να τη χάσει εκεί από την προσπάθεια του Κασού να μπει στη φάση. Ξεκίνημα λοιπόν τώρα στο δεύτερο ημίχρονο. Επίθεση για τον Παδραμαϊκό. Μια προσπάθεια του Γιαννόπουλου. Ένα καλό σου. Η μπάλα θα περάσει out. Πρώτη καλή στιγμή στην παράταση. Λάδι που εκτελέστηκε. Μπάλα προς τα πίσω. Νέο γέμισμα. Μια κεφαλιά που ο Μιχαηλίδης την ελέγχει την πορεία της μπάλα. Τώρα θα γίνει η αλλαγή. Τώρα λοιπόν η αλλαγή με τον Βαγγέλη Παγκάκη να μπαίνει στη θέση του Παρθένη Μιχαηλίδη. Σφυρίζει τρεις φορές ο Νίκος Παρασκευούδης. Θα δούμε διαδικασία των πέναλτι. Λοιπόν, για τη διαδικασία το πέναλτι. Παύλος Μιχαηλίδης, τερματοφύλακας του Παδραμαϊκού. Βαγγέλης Παγκάκης, τερματοφύλακας για τον Βόλακα. Πάντα το ενδιαφέρον επικεντρώνεται στους δύο τερματοφύλακες στο ξεκίνημα των πέναλτι. Ξεκινάν η διαδικασία με πρώτο εκτελεστή για τον Βόλακα, τον Ντίνο Δράμπαλη. Δράμπαλης απέναντι σε Παύλο Μιχαηλίδη στο πρώτο πέναλτι της βραδιάς. Πέντε πέναλτι επαναλαμβάνω για να μάθουμε το κυπελούχο δράμας. Δράμπαλης απέναντι στο Μιχαηλίδη. Πρώτο πέναλτι, έτοιμος ο Δράμπαλης.
Ντίνος Δράμπαλης με Παύλο Μιχαηλίδη. Δράμπαλης εκτελεί στα δίχτυα. Πολύ καλό πέναλτι από τον Ντίνο Δράμπαλη. Έπεσε σωστά ο Μιχαηλίδης στη γωνία του, αλλά η μπάλα πήγε ψηλά, πάνω ψηλά, δεξιά στην εστία. 1-0 ο Βολάκας με Ντίνο Δράμπαλη. Ανοίγει το σκορ σήμερα. Πέναλτι για τον Παδραμαϊκό. Ο Αχαλινόπουλος, ο αρχηγός, είναι αυτός που πάει στην εκτέλεση. Ξεκινούν με τα βαριά χαρτιά τους οι δύο προπονητές στο ξεκίνημα των πέναλτι. Μεγάλη αγωνία στους δύο πάγκους. Αχαλινόπουλος με Βαγγέλη Παγκάκη. Για να δούμε. Αχαλινόπουλος με Παγκάκη. Εκτελεί ο Αχαλινόπουλος. Το πιάσε ο Παγκάκης. Το πιάσε ο Παγκάκης. Πέφτει στη σωστή γωνία. Και αποκρούει αυτός ο καταπληκτικός στη διαδικασία των πέναλτι Βαγγέλης Παγκάκης. 1-0 ο Βόλακας. Το πιάσε ο Παγκάκης. Έπεσε σωστά. Διάβασε τον Αχαλινόπουλο. Έπεσε στη σωστή γωνία. Αποκρούει. Ήταν καλό το πέναλτι. Γωνία πήγε. Ηλίας Μουζενίτοφ τώρα για τον Βόλακα. Ηλίας Μουζενίτοφ στην εκτέλεση. 1-0 προηγεί το Βόλακας. Μιχαηλίδης με Μουζενίτοφ. Μιχαηλίδης με Μουζενίτοφ. Εκτελεί ο Μουζενίτοφ. Γκολ 2-0. Πολύ καλό πέναλτι στη γωνία της εστίας. Ο Μιχαηλίδης, ο Παύλος, και σε αυτό έπεσε πάρα πολύ καλά στη γωνία, αλλά ήταν πολύ δυνατό. Γωνιακό το πέναλτι 2-0. Παδραμαϊκός με Κουκόλι τώρα. 2-0 μπροστά ο Βόλακας. Είπα, το πλεονέκτημα του πρώτου που βαράει πέναλτι πάντα είναι σημαντικό. Για να δούμε. Παγκάκης με Κουκόλι. Για να δούμε, τώρα πάει ο Κουκόλης. Ένα τρόπαιο κρίνεται στην ψυχοφθόρα διαδικασία των πέναλτι. Κουκόλης απέναντι στον Παγκάκη. Ο Βόλακας θέλει το ντάμπλ. Ο Παδραμαϊκός θέλει το 12ο τρόπαιο. Κουκόλης αρκετά μέτρα φορά, έμπειρος. Παγκάκη στην εστία. Κουκόλης σταματάει. Out! Out το πέναλτι του Κουκόλη. Κακή εκτέλεση. Ο Παγκάκης πάλι πήγε στη σωστή πλευρά. Έκανε ένα-δύο βήματα εκεί, δείχνοντας τον Κουκόλη ότι δεν έχει πάρει απόφαση που θα πέσει. Ο Κουκόλης το στείλε δεξιά, αλλά ήταν κακή εκτέλεση. Out η μπάλα. Καρπιτσάρης έτοιμος για το επόμενο πέναλτι. 2-0. Μη λέμε μεγάλα λόγια, έχουν γυρίσει και από 2-0 οι διαδικασίες. Δεν παίρνει καθόλου φορό ο Καρπιτσάρης. Στατικό πέναλτι, για να δούμε. Καρπιτσάρης εκτελεί, το πιάσε ο Μιχαηλίδης. Το πιάσε, μην βιαζόμαστε. 2-0 είναι. Είπαμε, ο Μιχαηλίδης είχε και καλές αποκρούσεις. Καλές, μάλλον, πτώσεις στα δύο προηγούμενα πέναλτι, γιατί είχε πέσει στη σωστή γωνία και οριακά δεν έχει αποκρούσει. Και να τώρα που αποκρούει το πέναλτι του Καρπιτσάρη και παραμένει το 2-0. Πάλι έχει πλεονέκτημα ο Βόλακας. Νίκος Καρπιτσάρης αστοχή. Μιχαηλίδης αποκρούει. Τώρα Παδραμαϊκός. Με τον Μπάμπουρα να πηγαίνει για την εκτέλεση. Πάει κοντά του ο Βαγγέλης ο Παγκάκης. Ακριβώς στη γραμμή του πέναλτι είναι και τον κοιτάζει στα μάτια. Ωραίο πλάνο. Πραγματικά ωραίο πλάνο. Είναι η ψυχολογία του τερματοφύλακα και του παίκτη τώρα. Σε αυτές τις περιπτώσεις. Νομίζω Μπάμπουρας είναι. Ποιος έχει καλά πόδια. Μπάμπουρας με Βαγγέλη Παγκάκη. 2-0 η διαδικασία. Τρίτο πέναλτι για τον Παδραμαϊκό. Μπάμπουρας με Παγκάκη. Εκτελεί γκολ. Πολύ καλό πέναλτι. Πολύ καλό πέναλτι. Έπεσε πάλι σωστά ο Παγκάκης. Παραλίγο να αγγίξει την μπάλα. 2-1 μειώνει ο Παδραμαϊκός. Και τώρα πάει ο Πέτρος Μποσχοψίου. Ή ο Κασός. Ο Κασός είναι. Ο Ντίνος Κασός, μάλιστα. 2-1 ο Βόλακας. Πάμε για τέταρτο πέναλτι. Έχει ακόμη πλεονέκτημα ο Βόλακας ένα πέναλτι. Αν το βάλει ο Κασός τώρα, μεγαλώνει το πλεονέκτημα. Αν το χάσει και σκοράρει ο Παδραμαϊκός, πάμε στα ίσια. Ντίνος Κασός απέναντι σε Παύλο Μιχαηλίδη. Κρίσιμο πέναλτι. Κασός με Μιχαηλίδη. Κασός. Εκτελεί γκολ από τον Κασό. Πολύ καλό πέναλτι.
3-1 ο Βολάκας. Στην άλλη γωνία ο Μιχαηλίδης, στην άλλη γωνία ο Ντίνος Κασός. 3-1 ο Βολάκας. Και τώρα πάει ο Γιώργος Παυλίδης, ο οποίος πρέπει να σκοράρει, γιατί αν αστοχήσει ο Βολάκας κατακτά το ντάμπλ, πανηγυρίζει το πρώτο κύπελο της ιστορίας του. Είναι 3-1 η διαδικασία. Και πάει ο Γιώργος Παυλίδης. Παυλίδης, νομίζω πέμπτο θα τον άφηνε τον Παυλίδη, αλλά τώρα βλέποντας ο Λουκάς Αποστολίδης ότι το κρίσιμο πέναλτι είναι αυτό, παίρνει την τέταρτη μπάλα ο Γιώργος Παυλίδης, ένας δεινός σκόρερ. Βέβαια και οι δεινοί σκόρερ και οι σπεσιαλίστες στα πέναλτι είναι αυτοί που καμιά φορά σε αυτή τη διαδικασία κολλάνε. Για να δούμε, Παγκάκης απέναντι σε Γιώργο Παυλίδη. Δύο χαμένα πέναλτι ο Παδραμαϊκός μέχρι τώρα. Γιώργος Παυλίδης με Παγκάκη. 3-1 το σκορ. Παυλίδης. Παυλίδης εκτελεί. Το πιασε. Όχι, μπήκε γκολ η μπάλα. 3-2. Τη βρήκε ο Παγκάκης. Βρήκε και στο δοκάρι. Μπάλα μπήκε στα δίχτυα. 3-2. Και τελευταίο πέναλτι Γιάννη Τσαμπάζης. Γιάννη Τσαμπάζης για το Βόλακα, τελευταίο πέναλτι. Αν σκοράρει 4-2, ο Βόλακας παίρνει το κύπελο. Αν αστοχήσει ο Παδραμαϊκός, έχει ευκαιρία να ισοφαρίσει. 3-2, τη βρήκε την μπάλα ο Παγκάκης, αλλά ήταν πολύ δυνατό το πέναλτι του Γιώργου Παυλίδη. Η μπάλα βρήκε και το δοκάρι, κατέληξε στα δίχτυα. Γιάννη Τσαμπάζης, ένα χωριό, όλος ο Βόλακας κρέμεται στα πόδια του. Περιμένει την εκτέλεσή του για να δουν μετά από τρεις χαμένους τελικούς το Βόλακα να παίρνει κύπελο. Τσαμπάζης με Μιχαηλίδη, Τσαμπάζης εκτελεί, out! Out το πέναλτι του Τσαμπάζη, το χάσε ο Τσαμπάζης. Το χάσε ο Τσαμπάζης το πέναλτι, out η μπάλα. Και τώρα ο Παδραμαϊκός έχει την ευκαιρία να ισοφαρίσει. Τι τελικό βλέπουμε. Τι τελικό βλέπουμε. Ο Παδραμαϊκός έχει την ευκαιρία να ισοφαρίσει και να πάμε στο 1-1 πέναλτι. Ποτέ μη λες ποτέ. Ο Βόλακας προηγήθηκε 2-0 και φαινόταν να είναι αγκαλιά με τον τίτλο. Κι όμως, out το πέναλτι του Τσαμπάζη. 3-2 και πάει στο πέναλτι. Ποιος τώρα, ο Μαχαίρας είναι. Πιο έμπειρος δεν γίνεται. Σούπερ Λίγκ έχει παίξει. Βασικός αμυντικός μέσος του Παδραμαϊκού. Εκτελεί όλα τα στημένα. Πάει αυτός για το 3-3 απέναντι στον Παγκάκη. Για να δούμε. Θα μιλήσει πάλι ο Παγκάκης όπως το πρώτο πέναλτι. Ή θα πάμε μετά στο 1-1 πέναλτι. Πολύ μεγάλη αγωνία. Μαχαίρας με Παγκάκη. 3-2 μπροστά ο Βόλακας. Πέμπτο πέναλτι για τον Παδραμαϊκό. Μαχαίρας στείλει την μπάλα. Μερικοί δεν βλέπουν, έχουν γυρίσει ανάποδα στην κερκίδα. Μαχαίρας με Παγκάκη. Μαχαίρας εκτελεί. Το πιάσε ο Παγκάκης! Κυπελούχος δράμας η δόξα Βόλακα. Ήθελε ο Θεός ο Μαγγέλης Παγκάκης, αυτός που έφερε την ομάδα σε αυτή τη διαδικασία, να πιάσει και το τελευταίο πέναλτι. 3-2 στη διαδικασία των πέναλτι. Η Δόξα Βόλακα για πρώτη φορά στην ιστορία της είναι κυπελούχος δράμας. Ανοίγουν οι σαμπάνιες μέσα στο γήπεδο. Όλοι έχουν γίνει ένα κουβάρι. Πανηγυρίζουν το πρώτο ντάμπλ την ιστορία τους. Δεν είχε πάρει κύπελο Βόλακας. Είχε παίξει τρεις φορές τελικό. Μία με τον Παδραμαϊκό, μία με τη Δόξα, μία με το Καλαμπάκι. Δεν τα κατάφερε. Δεν ήταν όμως η τέταρτη και φαρμακερή. Ο Βαγγέλης Παγκάκης έπιασε δύο πέναλτι. Ένα πέναλτι βγήκε out. Δεν ξεκίνησε το μάτς σήμερα. Κάθισε στον πάγκο για να παίξει ο Παρθένης Μιχαηλίδης. Πάρει και αυτός χρόνος και ο Βόλακας πανηγυρίζει. Ο Βόλακας πανηγυρίζει το πρώτο κύπελο της ιστορίας του. 3-2 στη διαδικασία των πέναλτι με μεγάλο πρωταγωνιστή τον Βαγγέλη Παγκάκη. Φίλες και φίλοι, αρχίζουν τα πανηγύρια, αρχίζουν τα προεόρτια, θα αρχίσουν σε λίγο και οι απονομές. Η Δόξα Βόλακα είναι η κυπελούχος δράμας για το 2022-23. Κάπτεν, ότι λίγο περιμένεις εδώ για το κύπελο, εντάξει. Και Κωνσταντίνος Ιγνατίου. Παρακαλώ οι ποδοσφαιριστές του Παδραμαϊκού να παραλάβουν τα μετάλλια τους. Να έρθουμε το κύπελο στον αρχηγό του Παδραμαϊκού. Είπαμε η αξία του κειμένου. Η Λιλία Σταφουλής. Η Λιλία του Πεπίτος. Κωνσταντίνος Ιγνατίου. Όχι από εδώ, όχι από εδώ. Γιώργο! Από εκεί, Άντε Αλέξανδρος, Γιάννης Κυρτσάρης, Γιάννης